Καλησπέρα σας, ελπίζω να είστε καλά. Όσοι με παρακολουθείτε γνωρίζετε ότι αυτό είναι ένα από τα κλασικά βιντεάκια μου που θα σας ανεβάσω, θα ξεπεράσει το 1 λεπτό, οπότε όσοι έχετε ενδιαφέρον να ακούσετε πληροφορίες για ρυθμίσεις οφειλών, μείνετε στο βίντεο. Να ξέρετε, το γραφείο μας είχε μεταβεί και στην Χαλκίδα και στη Μύκονο για υποθέσεις των πελατών μας και εκεί φυσικά συνομίλησα και με πελάτες και με νέους ανθρώπους που απλώς ζητούσαν μία συμβουλή, μία δωρεάν συμβουλή, πώς μπορούν να απαλλαγούν, πώς μπορούν να ρυθμίσουν τις οφειλές τους. Θέλω να σας πω μια ιστορία μιας οικογένειας, μια περίπτωση μάλλον, και μέσα από αυτές τις ιστορίες που σας μεταφέρω θέλω να σας διοχετεύσω κάποια πληροφορία που μπορεί να σας φανεί χρήσιμη στη δική σας την περίπτωση. Ίσως δείτε κοινά σημεία, κοινά στοιχεία, κοινά προβλήματα που μπορεί να έχει εκείνη η οικογένεια με το θέμα που αντιμετωπίζετε εσείς. Λοιπόν, υπάρχει μια οικογένεια. Είναι μαμά, μπαμπάς και 2 παιδιά. Οι γονείς βεβαίως τώρα είναι σε μεγάλη ηλικία και είναι 2 αγόρια. Το ένα παιδί, ο ένας αδελφός, είναι πολύ καλά επαγγελματικά, έχει μαγαζί εστίασης, δεν χρωστάει πουθενά, είναι συνεπής στις πληρωμές του και είναι και πάρα πολύ καλά οικονομικά, έχει έσοδα, η επιχείρησή του ανθίζει, πάει πολύ καλά. Και έχουμε τον αδελφό του, ο οποίος λόγω χρεών που έχει, τα οποία είχαν δημιουργηθεί από το κλασικό λάθος που κάνουν οι γονείς όταν ανοίγουν εταιρείες χρησιμοποιώντας το αφημί του νέου τους παιδιού που μόλις είχε ενηλικιωθεί και φορτώνουν αυτό το αφημί με οφειλές σε δημόσιο, σε τράπεζες, με αποτέλεσμα το παιδί αυτό, ο αδελφός αυτός να είναι κατεστραμμένος γιατί το αφημί του είναι φορτωμένα χρέη σε δημόσιο και σε τράπεζες. Άρα αυτός ο αδελφός δεν μπορεί να ανοίξει τα φτερά του επαγγελματικά, δεν μπορεί να ξεκινήσει από την αρχή, δεν μπορεί να πάρει κάποια επιδότηση από το ΕΣΠΑ, δεν του εγκρίνει καμία τράπεζα δάνειο επαγγελματικό, τίποτα. Δεν μπορεί να έχει καν φορολογική και ασφαλιστική ενημερότητα και ικανότητα. Επομένως, είναι το άσπρο και το μαύρο. Δηλαδή, ο ένας αδελφός πλέει σε πελάγια ευτυχίας, σε εισαγωγικά, επαγγελματικά, και αυτό φυσικά επηρεάζει και όλη την ζωή του, τη διάθεση που έχει αυτό, στην οποία τη μεταδίδει και στην οικογένεια. Άρα, η οικογένειά του έχει καλή ψυχολογία, δεν υπάρχει γκρίνια, δεν υπάρχουν τσακωμοί. Και έχουμε και τον άλλον αδελφό, που δυστυχώς είναι κατεστραμμένος λόγω των χρεών. Επομένως, η συμβουλή μου ήταν να αποφασίσει ή να ρυθμίσει τις οφειλές του ή να προβεί στην ολική διαγραφή τους. Να ξέρετε, όταν το ύψος των οφειλών, για παράδειγμα στο δημόσιο, ξεπερνάει κάποιο ποσό, π.χ. πάνω από 100.000 ευρώ, πάνω από 200.000 ευρώ, πάνω από 300.000 ευρώ και εκατομμύριο, έτσι πάμε και σε 1,5 εκατομμύριο, έχουμε και τέτοιες περιπτώσεις, τότε φυσικά